Καλησπέρα από το κλειστό, Γιώργος Μελισσίνος και Σαριανής. Όλα έτοιμα για το τζάμπολ ξαναμέτρηση ανάμεσα σε Μπηρακλής και Λοστρόμος. Πρώτη αγωνιστική, Ανατολική Περιφέρεια, Division 2. Πρώτη επίθεση για τους Λοστρόμος. Άστο στο τρίποντο. Κατοχή για τους Μπηρακλής. Μπηρακλής με τον Κόπελο, τον Κώτη, τον Μπελετσιώτη, τον Σαραφάκη και τον Τουρλή στη βασική πεντάδα. Ίσως έγιναν βήματα εκεί, έχασε την κατοχή ο Μπελετσιώτης. Κατοχή για τους Λοστρόμους. Λοστρόμος με Τιγάνη, Νικολακόπουλο, Μπαζούλα, Κυπραίο και Νταντινάκη. Λοστρόμους με τα πορτοκαλί, κίτρινο μπλε, κίτρινο μόβ, όπως το βλέπει ο καθένας. Η Μπηρακλής. Τα χρώματα δεν είναι το φόρτε μου. Νέες ομάδες. Θα μας πάρει κάποια λεπτά να τους γνωρίσουμε και εμείς καλύτερα. Συστήνονται μέσα από τις Atlas League κατηγορίες. Πρώτο καλάδι στην αναμέτρηση από τον Τιγάνη για τους Λοστρόμος. Και τώρα ευνηδιασμός, Νικολακόπουλος έχει πάσα στον Τιγάνη, καλάθι και φάουλ από τον τελευταίο. Άστοχος συμπληρωματική, rebound από τον Κόπελο και τώρα Τουρλής. Τουρλής σταματάει την τρίπλα, Μπελετσιώτης. Κόπελος, ο Σαραφάκης στο post, βγάζει την μπάλα έξω, Κόπελος για 3, άστοχος, rebound από τον Κυπραίο. Όχι, ο Νταντινάκης είναι με το νούμερο 45 τώρα. Ο Μπάζουλας σταματάει, διστάζει να εκτελέσει, το ίδιο συμβαίνει και με τον Νικολακόπουλο. Από το χέρι του Τιγάνη μπάλα εκτός, κατοχή για τους Μπηρακλής. Τουρλή στάθηκε, εκτέλεσε, αστόχησε. Από το χέρι του Τιγάνη μπάλα εκτός, στη διεκδίκηση του με τον Κόπελο, μπάλα για τους γηπεδούχους. Τυπικά γηπεδούχοι σήμερα η Μπηρακλής, καθώς και οι δύο ομάδες θα δείξει εντός έδρας αναμετρήσεις τους εδώ στο κλειστό της Κεσαριανής. Σαραφάκης βγήκε, πήρε, αστόχησε, rebound για τους Λοστρόμους που θέλουν να βγάλουν ευνηδιασμό. Νικολακόπουλος πέρασε, Τιγάνης, καλάθι 6-0 και οι 6 πόντι από τον playmaker. Πελετσιώτης. Τουρλής περνάει πίσω από το screen του Σαραφάκη. Κώτης. Σαραφάκης θέλει να αποστάρει, βγάζει την μπάλα έξω. Κόπελος, τους έμεινε η μπάλα στα χέρια. Πολύ καλή άμυνα για τους Λοστρόμος. Δεν έχουν δεχτεί καλάθι μετά από περίπου 3 λεπτά στην αναμέτρησή μας. Έγινε το λάθος τώρα. Με Κυπρέος η προσπάθειά του να βρει το Τιγάνη. Επιστρέφοντας όμως ο Νταντινάκης έκλεψε. Λάθος και πάλι από τον Νικολακόπουλο αυτή τη φορά. Απόπειρα ευνηδιασμού τώρα για τους Μπηρακλής. Μπελετσιώτης. Πρώτο καλάθι για τους γηπεδούχους 2-6. Μαζούλας. Πήρε ένα screen, δίστασε να εκτελέσει. Κυπρέος συγκρατεί την κατοχή πιεζόμενος από τον Κόπελο. Τιγάνης γύρισε, ευστόχησε.
Με το ένα χέρι, ωραία εκτέλεση, 2-8. Κόπελος. Πάει να παίξει με τον Μπελετσιώτη, βγήκε από μπροστά ο Μπαζούλας, έκλεψε. Ευνηδιασμός, Τηγάνης, Νικολακόπουλος, έχει ανοιχτό σου 3 πόντων, θα το πάρει, θα στοχίσει rebound του Κόπελου. Μπελετσιώτης, πέρασε. Θέλει να αποστάρει και τον Μπαζούλα, δεν θα τα καταφέρει, αμυντικό rebound από τον Κυπραίο. Πρώτη πάση στον Νικολακόπουλο. Τηγάνης, γυρνά και πάλι με το ένα χέρι, 10 πόντι για τους Λοστρόμους, όλοι από τον Τηγάνη που έχει μπει εξαιρετικά στην αναμέτρηση. Εξαιρετική παρουσία στα πρώτα 5 λεπτά από τον Τηγάνη. Άστοχος τώρα ο Κόπελος, rebound από τον Μπαζούλα. Ευνηδιασμός. Το χέρι του Τουρλή, μπαλεκτός. Κατοχή για τους Λοστρόμους. Δεν μπόρεσε να τελειώσει στο πρώτο χρόνο στον ευνηδιασμό ο Νικολακόπουλος. Και πάλι μπάλα για τους Λοστρόμους. Παρέμβαση του Σαραφάκη πάνω στον Κυπραίο. Και αλλαγές. Με το νούμερο 34 στο παρκέ ο Καράς και με το νούμερο 13 ο Καλογιάννης. Στο πάγκο Σαραφάκης και Κώτης. Μπαζούλα ζήσασε να εκτελέσει. Ο Νταντινάκης θα το πάρει. Θα στοχίσει και τώρα Τουρλής. Πρώτη πάσα στον Καρά. Παρέμβαση με το πόδι από τον Μπαζούλα. Μπελετσιώτης. Κόπελος. Και τώρα Καλογιάννης για 3. Είναι καλό σουτέρ ο Καλογιάννης. Είναι πολύ καλό σουτέρ. Το έδειξε και στην αναμέτρηση του Κυπέλου, όπου οι Μπιράκλεις αποκλείστηκαν. 5-10 το σκορ. Κάτι απάντηση με εύστοχο σουτ 3 πόντων του Νικολακόπουλου που απάντησε και 13-5. Έγινε το λάθος στην άλλη πλευρά του παρκέ για τους Μπιρακλείς. Και έχουμε αλλαγές. Νταντινάκης πάει στον πάγκο. Αμπατής με το νούμερο 23 στο παρκέ για τους Λοστρόμους. Πολύ ωραία πάσα για τον Τηγάνη από τον Μπαζούλα, καλάθι του τελευταίου. 5-15, διψήφιο προβάδισμα. Έργη απάντηση από κοντά από τον Καρά, 7-15 τώρα. Και καλή θέση κοντά στο post. Μπαζούλας προσποιήθηκε, ευστόχησε. Τουρλής, σκορεί για 3, θα στοχίσει το rebound από ποιον? Από τον Κόπελο που θα σκοράρει, θα μεταδρέψει ένα σκουπίδι σε 2 πόντους για την ομάδα του. Και 45 για την ολοκλήρωση του πρώτου δεκαλέπτου. Μπαζούλας, θέλει για 3 μπροστά στον Κόπελο. Κακό σουτ, είναι εκεί όμως να μαζέψει ακόμα ένα επιθετικό rebound, το Τηγάνης και να σκοράρει. Και πάλι στους 10 διαφορά. Καλογιάννης, μπάλα έξω, Τουρλής και τώρα Καράς για 2. Airball, rebound από το Κυπραίο.
Πρώτη πάση στον Μπαζούλα. Θέλει να φύγει στον ευνηδιασμό. Καθαρή άμυνα του Μπελετσιώτη. Υπάρχει τραυματισμός όμως, καθώς ο Μπαζούλας έπεσε ατσάλα στο παρκέ. Ελπίζουμε να είναι όλα καλά με τον παικτόν Λοστρόμος. Που όπως φαίνεται θα περάσει τον πάγκο. Και τη θέση του θα πάρει ο Καράμπελας. Το κεφάλι έχει χτυπήσει. Τουρλής, Καράς, Καλογιάννης, βγήκε, πήρε την μπάλα, σούταρε από το ύψος των βολών, αστόχησε, rebound από ποιον, από τον Αμπάτη. Αμπατής, κάναμε λάθος στον τονισμό. Τώρα Νικολακόπουλος, Τιγάνης, γύρισε, όμορφη πάσα για τον Αμπατή, κλείστηκε αυτός, καθυστέρησε και λίγο. Μπάλα και πάλι για τους Μπυρακλείς. Χατζικυριάκος που έχει θέλει στο παρκέ, άφησε την μπάλα στον Καλογιάννη. Αυτός πέρασε πολύ εύκολα το κέντρο, χωρίς ιδιαίτερη πίεση. Το ριμπάδι κυκλοφορεί στην περιφέρεια για τους Μπυρακλείς. Τουρλής, κάποιες σταυρωτές, σουτ μπροστά στο Τιγάνη για 2, κακό σουτ, εύκολο ριμπάουτ από τον Αμπατή. Καράμπελας πάει μέχρι τέλος στην προσπάθειά του και σκοράρει. Ενώ μόλις μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό του πρώτου δεκαλέπτου, 21-9 η Λοστρόμος μπροστά. Φάουλ που κερδίζει ο Καράς. Το έκανε ο Κυπραίος. Νέα 14. Χατζικυριάκος θα επαναφέρει. Μπελετσιώτης βγήκε, το πήρε, αστόχησε. Πήγε για το επιθετικό του κλείσει, εκεί πέρα πέσουλε την μπάλα, είδε μόνο Καράμπελας. Τώρα ο Καράμπελας κλείστηκε, σταμάτησε την τρίπλα. Κατάφερε να γλιτώσει την κατοχή για την ομάδα του. Και Νικολακόπουλος, πιεζόμενος από τον Τουρλή, παίζουνε με το χρόνο. Η Λοστρόμος ώστε να μην είναι αρκετός υπολοιπόμενος για τους Μπυρακλείς. Άστοχος του Νικολακόπουλου, rebound από τον Κυπραίο που κέρδισε το φάουλ και έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Ενώ στο ρολόι υπολείπονται 7,2. Στις 2 από τον Κυπραίο. Τιγάνης πήρε το rebound, δέχτηκε αλλίωση από τον Καλογιάννη και με το σκορ στο 21-9 ολοκληρώνει το πρώτο δεκάλεπτο. Όλα έτοιμα για την έναρξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Κόπελος στον Καλογιάννη και το παιχνίδι συνεχίζεται. Κώτης, Καράς και πρώτη φορά στο παρκέ ο Αθανασόπουλος για τους Μπυρακλείς. Έφυγε η μπάλα από τον Καλογιάννη, πέταξε πολύ έξυπνα πάνω του την μπάλα, στη συνέχεια ο Νταντινάκης και κέρδισε την κατοχή για τους Λοστρόμος που συνεχίζουν με τον Νταντινάκη, τον Καράμπελα, τον Τιγάνη και νέα πρόσωπα με το νούμερο 14 ο Ραφτοτάσιος και με το νούμερο 28 που έχει τώρα την μπάλα ο Κωστόπουλος. Τιγάνη, Νταντινάκης για 2, αμυντικό rebound από τον Καρά. Κώτης. Καλάθι και φάουλ από τον Αθανασόπουλο στην πρώτη του προσπάθεια στο παρκέ. Όχι, έχει δώσει χαμηλά το φάουλ. Εγώ βιάστηκα.
Το 9-21 παραμένει, επαναφορά πίσω από την μπασκέτα. Κόπελος. Βγαίνει ο Καλογιάννης. Θα στοχίσει, rebound μακρινό από τον Καράμπελα. Θέλει να φύγει στον ευνηδιασμό και πάλι θα βρει τη δίωδο προς το καλάθι. Θα στοχίσει όμως αμυντικό rebound από τον Καρά. Και τώρα Κόπελος. Καράς. Κώτης, Κόπελος για 3. Άστοχος. Η μπάλα στα χέρια του Κωστόπουλου που θα τη χάσει από τον Κόπελο. Εκεί πέρα που επαναφέρει την μπάλα είναι μόνο ο Καράμπελας όμως. Και τώρα Ραπτοτάσιος. Καράμπελας και πάλι Ραπτοτάσιος. Θέλει να παίξει το πώς τον Τιγάνη. Με τον Αθανασόπουλο αυτός θα του πάρει το φάουλ. Και πάλι ο Τιγάνης θα γυρίσει με τον χέρι, θα στοχίσει Αθανασόπουλο στο rebound. Καλογιάννης, κλέβει ο Νταντινάκης, ευνηδιασμός για τους Λοστρόμος. Τιγάνης έκανε βήματα. Βήματα τώρα και από τον Κώτη. Σοβαρίζουν τα σφυρίγματα οι διαιτητές. Και για να το θέσουμε ακόμα σωστότερα, ισοφάρισαν τα λάθη δύο ομάδες. Καλογιάννης πήγε στον πάγκο. Έχει επιστρέψει ο Τουρλής που πάει στο μαρκάρισμα τώρα του Ραπτοσέου. Ραπτοσέος έξω για τον Καράμπελα. Στο post και πάλι ο Τιγάνης. Τον Αθανασόπουλο γύρισε, του πήρε το δεύτερο φάουλ. Τσιγόνιας που εισήλθε στο παρκέ για πρώτη φορά. Ωραία πάσα για τον Νταντινάκη, καλάθι του τελευταίου. Μετέτρεψε σε assist η πάσα του Τσιγόνια, 23-9. Μετά από 3 και 20 έχουμε το πρώτο καλάθι στο δεύτερο δεκάλεπτο. Την μπάλα μετά από το καλάθι κανένας δεν την αγγίζει. Πάμε. Πάμε. Κοπελός. Καράς. Θα στοχίσει, rebound από ποιον? Ο Κωστόπουλος είναι που την αφήνει τώρα. Κερδίζει φάουλ ο Ραπτοτάσιος. Νταντινάκης θα επαναφέρει. Ραπτοτάσιος. Μπροστά στον Τουρλή, πάει αντίθετα στο screen του Νταντινάκη. Τσιγόνιας. Άργησε για την έξτρα πάσα έξω και στη συνέχεια ο Ραπτοτάσιος έκανε λάθος. Έκλεψε ο Τουρλής μετά την καλή άμυνα του Καρά. Τουρλής, Κώτης για 2. 11-23. Φάουλ που έκανε ο Νταντινάκης στο screen. Έτσι κατοχή περνάει στους Μπυρακλής. Τουρλής. Σταματάει την τρίπλα. Καράς, Τουρλής. Βρήκε χώρο, εκτέλεσε. Κακό σουτ. Ο Κόπελος στο επιθετικό rebound. Άστοχος και αυτός. Θα έχει και μια δεύτερη ευκαιρία. Φάουλ από τον Ραπτοτάσιο. 2 βολές. Μία στις 2 από τον Κόπελο. Rebound του Καρά που μάλιστα θα επαναφέρει σε συμπαίκτη του στον Κόπελο και πάλι.
Τουρλής, Καράς και σε φάουλ από τον Κωστόπουλο που τον είχε αγκαλιάσει. Νέες βολές για τους Μπυρακλείς. Καράμπελα στον πάγκο, Παναγιωτόπουλος για πρώτη φορά στο παρκέ. Για τους Λοστρόμος. Τελικά ο Νταντινάκης θα πάει. Επέστρεψε ο Καράμπελας. Χαμηλώνουν το στήμα τώρα. Μία στις δύο και από τον Καρά. 13-23. Διαφορά σε ψήφιο αριθμό εδώ και αρκετή ώρα. Καράμπελας. Περνάει το κέντρο, πιέζεται από τον Κώτη, του δίνει ένα σκρίνο Ραπτοτάσιος. Τώρα του επιστρέφει την μπάλα. Ραπτοτάσιος προσπίθηκε για δύο πατώτες στη γραμμή ο Καράμπελας, εύστοχος. Κόπελος και Αθανασόπουλος γύρισε, αστόχησε, είναι και ο Καράς να μαζέψει το rebound, το όμορφη πάσα και τον Αθανασόπουλο. Φάουλ από ποιον, από τον Κωστόπουλο, νέες βολές. Τον Αθανασόπουλο, ο ίδιος βιάστηκε να περάσει στο ζωγραφιστό. 2 στις 6 βολές από τους Μπυρακλείς στο τελευταίο λεπτό, θα μπορούσαν να είχαν καλύτερη συγκομιδή και να ψαλιδίσουν περαιτέρω τη διαφορά. Το σκορ στο 13-25. Μπαζούλας που επέστρεψε για 3, θα στοχίσει, μπάλα πέρασε εκτός. Μακρινή πάσα του Τουρλή, Κώτης πιάνει, εκτελεί αστοχή, Ραπτοτάσιος πιεζόμενος από τον Καρά. Μπαζούλας. Οι Λοστρόμος βρήκανε τρόπο να διασπάσουν το pressing στον Μπυρακλής. Ραπτοτάσιος, έφυγε η μπάλα από τα χέρια του Τσιγόνια, κατοχή για τους Μπυρακλείς. Έδειξαν περίφημη άμυνα σε αυτή τη φάση. Εξ αρχής από το pressing μέχρι την άμυνα πάνω στον Τσιγόνια. Τουρλής, Καράς, στο πόστο Κόπελος, με το Παναγιωτόπουλο θα του κερδίσει το φάουλ. Μέσα η πρώτη. Εύστοχο ζευγάρι βολών αυτή τη φορά από τον Κόπελο και 15-25. Αλλαγές. Κυπραίος επιστρέφει. Το ίδιο συμβαίνει και με τον Νικολακόπουλο. Ο Καράμπελας και ο Τσιγόνιας βγήκανε. Είναι και η Καράς Κώτη στον πάγκο. Επέστρεψε ο Σαραφάκης Καλογιάννης. Μπαζούλας. Κυπραίος. Γύρισε. Καλάθι κεφάλα από τον Κυπραίο. Κυπραίος ο ψηλότερος παίκτης της σημερινής αναμέτρησης. Χρησιμοποίησε την ικανότητά του που υπερτερεί στη σχέση με τους αντιπάλους σε αυτή τη φάση. Βέβαια στη συνέχεια στόχισε στη βολή.
Τουρλής. Παίρνει ένα σκριν από τον Μπελετσιώτη, εκτελεί με το ένα χέρι, επιθετικό από το Σαραφάκι και πάλι Τουρλής με τη δεύτερη θα τα καταφέρει, μπαίνοντας στο τελευταίο τρίλεπτο πριν την ανάπαυλα. Μπαζούλας παίρνει ένα σκριν από τον Νικολακόπουλο, παίρνει και ένα από τον Κυπραίο. Νικολακόπουλος δίσταση να εκτελέσει για 3. Τώρα θα βγάλει την μπάλα έξω. Μπαζούλας με 2 να απομένουν. Υποσυστική πίεση χρόνου, ευστοχή με τη βοήθεια του ταμπλό. 17-30. Σαραφάκης θα απαντήσει. Θα απαντήσει ο Σαραφάκης με χέρι αλφάδι. 20-30 τώρα. Βαζούλας, Νικολακόπουλος προσποιήθηκε, πάει κοντά. Πάσα προς τον Κυπραίο, παραλίγο να χωθεί η κατοχή, την έσωσε ο Μπαζούλας. Παναγιωτόπουλος, Μπαζούλας και πάλι για 3. Άστοχος rebound αμυντικό από τον Κόπελο, πρώτη πάσα του Κλίν. Μπελετσιώτης, Σαραφάκης, από τη γωνία, αυτή τη φορά είναι άστοχος. Και ο Νικολακόπουλος πήρε, προσποιήθηκε με το ένα χέρι, θα στοχίσει, rebound όμως από τον Κυπραίο Μπαζούλα. Πέρασε ο Μπαζούλας και στόχισε με το ένα χέρι. Ωραίο και γλυκό τελείωμα ταυτόχρονα, 32-20, παίρνοντας το τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Κόπελος, Σαραφάκης, δεν ήταν καλή η πάσα του μπρος στον Καλογιάννη, την άφησε και ο Ραπτοτάσιος θα περάσει εκτός. Ραπτοτάσιος, Κυπραίος, θέλει να γυρίσει μαζί από το Σαραφάκι, πάσα στην αδύνατη πλευρά, Μπαζούλας έκανε βήματα. 25,1, τον οποίο τα 24 για τους Ηρακλείς. Δεν έχουν να δώσουν φάουλ. Ιλοστρόμος, Καλογιάννης πήγε κοντά, στόπ του Κυπρέου και έχουν 8 δεύτερα τώρα να βγάλουν έναν ευνηδιασμό. Ιλοστρόμος, Νικολακόπουλος, καλάθι, 34-20. Προλαβαίνει ο Νικολακόπουλος, πρόλαβε ο Νικολακόπουλος. Να δούμε θα μετρήσει το καλάθι, μετράει λένε οι διαιτητές, 36-20. Το δεύτερο ημίχρονο μόλις ξεκίνησε, πρώτη επίθεση για τους Λοστρόμος που προηγούνται με 36-20. Λάθος συνεργασία ανάμεσα σε Μπαζούλα και Τιγάνη που πήρε τις ανάσεις του και έχει επιστρέψει. Πρώτο σκόρ μέχρι στιγμής με 12 πόντους. Τουρλής, Κόπελος, Καλογιάννης, πολύ δυνατή η πάσα του μπρος στον Κώτη. Και ο πέμπτος παίκτης για τους Ηρακλείς, ο Καράς, Τιγάνης, Μπαζούλας, Ντατινάκης, Κυπραίος και με το νούμερο 23 ο Αμπατής για τους Λοστρόμος. Το πρώτο δεκάλεπτο, εν τω μεταξύ ο Κυπρός πιάνει τη μέση του, ελπίζουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Λέγαμε πως το πρώτο δεκάλεπτο ολοκληρώθηκε με 21-9, 36-20 το δεύτερο, 15-11 δηλαδή το επιμέρους υπέρ των φιλοξενούμενων σήμερα Λοστρόμος. 5 δεύτερα υπολείπονται.
για τους Μπηρακλείς. Για τους Λοστρόμος, με συγχωρείτε. Τιγάνης, split out. Αμπατής για 3 με την εκπνοή, άστοχος rebound από τον Κόπελο. Καράς βγάζει την μπάλα έξω, Κόπελος, Τουρλής. Κώτης, καθυστέρησε η επίθεση τώρα για τους Μπηρακλείς που θα στοχίσουν στη συνέχεια στο σούτρινο πόδι με τον Καλογιάννη, αλλά η μπάλα έφτασε στα χέρια του Κόπελου που όχι μόνο τη μάζεψε, είπε να προσθέσει και 2 ποντάκια. 22-36. Καλή άμυνα τώρα από τον Κόπελο. Χειροκροτήθηκε από τους συμπαίκτες του. Βέβαια η κατοχή παραμένει για τους Λοστρόμους που έχουν 4 τώρα. Μπαζούλας, εκτελεί, αστοχή, Κυπρέος στο rebound, σκοράρει. 38-22. Τουρλής, Κόπελος για 3. Αστόχησε, rebound από το Τιγάνη. Πέρασε το κέντρο χωρίς ιδιαίτερη δυσκολία. Καλογιάννης στη συνέχεια πήγε για ένα deflection και ένα δεύτερο τώρα. Παρόλα αυτά η κατοχή παραμένει για τους Λοστρόμους. Παρακινδεμένη πάσα του Μπαζούλα, ο Νταντινάκης τη συγκράτησε. Και πάλι Μπαζούλας με 6 να υπολείπονται. Παίρνει ένα σπιν από το Τιγάνη. Λίγει ο χρόνος τώρα, θα πρέπει να εκτελέσει κάποιος γρήγορα. Θα βγει άμυνα για τους Μπηρακλείς και πάλι από τον Κόπελο. Έχει δώσει πολλές βοήθειες σε αυτόν τον τομέα στην ομάδα του. Αλλά αν θέλουν οι Μπηρακλείς να γίνουν διεκδικητές του Ρωσιλογόνα, θα πρέπει αυτός και ο Καλογιάννης και ο Τουρλής που έχει τώρα την μπάλα να ανεβάσουν ρυθμούς. Εύστοχος ο Τουρλής. 24-38, η διαφορά στους 14 τώρα. Μπαζούλας απάντησε άμεσα. Στη γωνία ο Καλογιάννης, ελεύθερος ίδιο πόντων, άστοχο rebound από το Κυπραίο. Μπαζούλας θα περάσει το κέντρο. Νταντινάκης, Αμπατής, Τιγάνης, γύρισε, κλείστηκε, ίσως έκανε και βήματα, έχει χρεωθεί και 3 δευτερόλεπτα. Πιθανολογώ ότι είτε η μία είτε η άλλη παράβαση θα σφυριζόταν από τις διεθνές αναμέτρησης. Το 24-40 παραμένει. 6 και 10 για το τέλος τρίτου δεκαλέπτου. Παίζουμε δηλαδή περίπου 4 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Τουρλής για 3. Σκοράρει. Πάνω που λέγαμε ότι είναι ένας από τους παίκτες που μπορεί να δώσει λύσεις. 5 συνεχόμενοι πόντοι του ρίχνουν τη διαφορά στους 11. Όχι, λάθος κάνω. 27-40 είναι το σκορ στους 13. Βιάστηκα να προσθέσω 2 ακόμα πόντους στους Μπηρακλείς που στη συνέχεια της φάσης κάνανε φάουλ στον Κυπραίο και του δώσαν το δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αμπατής στον πάγκο, Νικολακόπουλος επέστρεψε. Μέσα η πρώτη βολή από τον Κυπραίο. Μία στις 2, rebound από τον Μπελετσιώτη, πρώτη πάση στον Τουρλή. Θέλει να τρέξει την ομάδα του, Καράς, Τουρλής, Καλογιάννης, έχουμε σφύριγμα. Έχει τραυματιστεί ο Καράς, το βλέπουμε ότι δεν πατάει καλά το πόδι του. Πάει στον πάγκο και επιστρέφει ο Αθανασόπουλος.
Τουρλής επαναφέρει και το παιχνίδι συνεχίζεται. Είχε ανοιχτό στους 3 πόντων ο Κώτης. Καθυστέρησαν του δώσει ο Τουρλής, στη συνέχεια ο Θανασόπουλος έκανε λάθος και τώρα τι κάνει. Θα μπλεχτεί κάπου εκεί πέρα, θα κερδίσει το maximum πιθανολογό που μπορούσε, ένα φάουλ από τον Καλογιάννη. Μπαζούλα στον πάγκο, Καράμπελας επιστρέφει. Τηγάνης πήρε, πέρασε, σκόραρε. 43-27. Μπελεσιώτης θα στοχίσει, είναι και ο Αθανασόπουλος να μαζέψει το rebound, άστοχος και αυτός με τη σειρά του. Κώτης πρόλαβε, πανέφερε στον Μπελεσιώτη, προσπίθηκε, δίσα, στόχισε, αμυντικό rebound του Κυπρέου. Ευνηδιασμός με τον Τηγάνη για τους Λοστρόμους. Περνάει ο Τηγάνης, κόβεται ψηλά με τον Καλογιάννη, αλλά έχει γίνει σωστά, έχει δοθεί το φάουλ χαμηλά με το σώμα του. Βολές για τον Τηγάνη. Έξω η πρώτη. Έξω και η δεύτερη. Βιάστηκε να μπει ο Καράμπελας. Παλά για τους γηπεδούχους. Καλογιάννης παίρνει ένα από τον Αθανασόπουλο, εκτελεί αστοχή. Τηγάνης στο rebound, βρίσκει πάση στον Νικολακόπουλο, φάουλ στη συνέχεια του Καλογιάννη. Σιγόνιας που επέστρεψε επαναφέρει. Νικολακόπουλος. Καράμπελας. Κυπρέος. Κράτησε την κατοχή ο Τηγάνης, πάσαρε, Κυπρέος, σκόραρε. 45-27. Καλογιάννης εκτέλεσε από το ύψος των βολών, αστόχησε, rebound από τον Τσιγκόνια. Τηγάνης κέρδισε φάουλ από τον Χατζικυριάκο. Βολές απομαδικά για τον Τηγάνη. Συνεχίζει άστοχος από τη γραμμή ο Τηγάνης. 0-4, η μπάλα έφτασε στον Νικολακόπουλο που σκόραρε όμως. Σαν από μηχανής Θεός βρέθηκε εκεί. Τουρλής παίρνει στην από τον Χατζικυριάκο. Επέστρεψε, πήγε αντίθετα σε αυτό. Άλλαξε με τον Μπελεσιώτη, πήρε και πάλι την μπάλα. Σούταρε, δοκάρι.
Η μπάλα όμως είναι και πάλι σε χέρια παιχτών των Ηρακλής. Άστοχος και ο Καλογιάννης, βήματα του Αθανασόπουλου. Κατοχή για τους Λοστρόμος. Η συνέχεια όμως θα δοθεί μετά το time out που έχει καλέσει η ομάδα των Ηρακλής. Η σωστή θέση μας μετά το time out. Νταντινάκης κράτησε την κατοχή για την ομάδα του. Ραπτοτάσιος, Νικολακόπουλος, δίστασε. Τώρα θα πάρει ένα screen από το Τσιγόνια, θα του επιστρέψει την μπάλα, θα εκτελέσει, ο τελευταίος θα στοχίσει όμως. Τουρλή στο rebound, κατεβάζει και την μπάλα. Μπελετσιώτης και πάλι Τουρλή. Μπελετσιώτης έχει ανοιχτό σούτ των πόντων, δεν θα το πάρει. Του το δίνει ο Τσιγόνιας. 3 δεύτερα από το Αθανασόπουλου. Καθυστέρησε και ο Μπελετσιώτης να του τη δώσει. Έπρεπε να εκτελέσει νωρίτερα ή να πασάρει νωρίτερα, όπως και να έχει κατοχή για τους Λοστρόμους. Προηγούνται με 20 και έχουν και την επίθεση. Θα στοχίσει ο Νικολακόπουλος, rebound του Μπελετσιώτη. Καλογιάννης πέρασε ωραία, πήγε μέχρι τέλος η προσπάθειά του, αστόχησε. Απρόσεκτος όμως ο Τσιγκόνιας, δεν συγκράτησε. Καλογιάννης βγήκε, πήρε, πάσαρε στον Τουρλή, αυτός από τη γωνία για 3, αμυντικό rebound από τον Νικολακόπουλο. Δεν ρισκάρει πάσα από συνδυασμούς, επίθεση για τους Λοστρόμους. Νικολακόπουλος αστόχησε από το χέρι του Καράμπελα, η μπάλα εκτός. Κατοχή για τους γηπεδούχους. Αν βλέπω καλά το φωτεινό πίνακα, 1 και 38 υπολείπονται για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Μπελετσιώτης αστόχησε. Νταντινάκη στο rebound, πρώτη πάσα Καράμπελα. Αυτός θέλει να τρυπήσει την άμυνα. Δεν βρήκε δύο εδώ προς τον καλάθι. Ο Ραπτοτάσιος εν τέλει θα εκτελέσει ένα σουτ των πόντων, άστοχο. Rebound από τον Χατζικυριάκο. Αθανασόπουλος. Φάουλ το οποίο έκανε ο Νταντινάκης. Δεύτερο ατομικό. Τουρλής. Αθανασόπουλος, τρίτο φάουλ του Νταντινάκη. Χατζικυριάκος εκτελεί άμεσα από μετά την επαναφορά, στόχισε. Αθανασόπουλος μάζεψε το rebound όμως, Μπελετσιώτης άστοχος στην πρώτη προσπάθεια, έχει ευκαιρία και για μια δεύτερη. Αντιαθλητικό έχει χρεωθεί στο Ραπτοτάσιο για παρατεταμένο κράτημα. Δύο βολές και έπειτα μπάλα και πάλι για τους Ηρακλείς. Πολύ κακά εκτελεσμένη πρώτη βολή όμως από τον Μπελετσιώτη. Μέσα η δεύτερη, πολύ καλύτερη. Άστοχος ο Τουρλής, μάχεται ο Ήτλης για το rebound, το οποίο κερδισμένο στα δυο Καράμπελας. Ραπτοτάσιος, Νταντινάκης, Τσιγόνης. Νικολακόπουλος για 3 με μεγάλη καμπύλη, θα στοχίσει. Έχει σφυριχτεί φάουλ, σφύριγμα στον Τσιγόνια. 23,5 όλα στη διάθεση των Ηρακλείς και οι δύο ομάδες έχουν συμπληρώσει ομαδικά. Δεν έχουν άλλο Λοστρόμος όρο να δώσουν. Τόσο αν θέλουν να στείλουν στις βολές τους αντιπάλους τους, πράγμα που δεν νομίζω να συμβαίνει.
Τουρλής πήρε ένα screen. Έκανε λάθος, Ραπτοτάσιος έκλεψε, Καράμπελας. Ραπτοτάσιος προλαβαίνουνε, όχι, εκδηλώθηκε πολύ λάθος ο ευνηδιασμός. 20-47, αυτό θα είναι το σκορ με το οποίο θα μπουν οι δύο ομάδες στο τελευταίο δεκάλεπτο. Έχουμε επιστρέψει για τα τελευταία 10 λεπτά της αναμέτρησης, εκ παραδρομής κλείνοντας για τρίτο δεκάλεπτο. Είπα 20-47, διορθώνουμε 28-47, μιας και υπάρχει ένα γνωστό θέμα με τα λεντάκια εδώ στη Κεσαριανή. Μας έκανε να μπερδευτούμε. Τουρλής, Κώτης. Ο Κώτης αστόχησε στους 3 πόντων. Για τους Βηράκλεις που είχαν την πρώτη επίθεση. Και στη συνέχεια ο Τιγάνης κέρδισε φάουλ από τον Κώτη, που του δίνει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές, καθώς ήταν στην προσπάθειά του για drive. Τιγάνης με 16 πόντους μπορεί να είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας, αλλά έχει 0 στις 6 βολές. Να δούμε αν θα καταφέρει να σπάσει το ρόδι από τη γραμμή. Φάουλ τώρα, έξυπνο από τον Παναγιωτόπουλο για να σταματήσει τον ευνηδιασμό. Από τους Λοστρόμους ακολουθεί ο Μπαζούλας με 9, ο οποίος είναι και ο δεύτερος σκόρερ της αναμέτρησης. Όσους και ο Νικολακόπουλος, 7 ο Κόπολος και ο Τουρλής για τους Βηρακλείς. Σαραφάκης, Κόπελος, Μπελετσιώτης, έχει καθυστερήσει επίθεση για τους Βηρακλείς. Με την εκπνοή ο Καλογιάννης θα αστοχίσει. Κωστόπουλος καλύπτει την μπάλα, την αφήνει να περάσει εκτός αγωνιστικών ορίων. Μπάλα για τους Λοστρόμος. Παναγιωτόπουλος, Μπαζούλας, Κωστόπουλος, Αμπατής και Τιγάνης στο παρκέ. Για τους τυπικά φιλοξενούμενους σήμερα Πορτοκαλί. Μπαζούλας εξαιρέσει για 3, αστοχίσει ο ίδιος στο rebound. Κοστούλας, σκοράρει, συν 19, συν 21, 28-49 το σκορ. Καλογιάννης, Σαραφάκης, Βελετσιώτης, Κόπελος και Κώτης στο παρκέ. Για τους Βηρακλείς, Σαραφάκης προσπίθηκε πάσα, πήραν στον τρινό πόντο, αστόχησε. Κωστόπουλος και πάλι. Περνάει Αβασάνη στο το κέντρο, πάει κοντά, θα αστοχίσει, rebound αμυντικό από τον Καλογιάννη. Αστόχησε ο Καλογιάννης, θα βάζει και λίγο με τον εαυτό του, δεν βρίσκεται στην καλύτερη του βραδιά, ένας ποιοτικός παίκτης. Τιγάνης, δέχτηκε το στόπ από τον Κόπελο και πάλι είναι εκεί όμως ο Κωστόπουλος να σκοράρει για το 51ο πόντο της ομάδας του. Σαραφάκης, Κόπελος γύρισε, αστόχησε, έχει και μια δεύτερη ευκαιρία, δεν τον θέλει μπάλα. Και μετά από μια περιστροφή εκτός καλαθιού, ευνηδιασμός για τους Λοστρόμος. Δεν θα ευδοκιμήσει με τον Μπαζούλα, νέο επιθετικό rebound όμως από τον ίδιο. Θα βγάλει την μπάλα στην περιφέρεια, Παναγιωτόπουλος, Κωστόπουλος. Του έφυγε η μπάλα από τα χέρια. Κατοχή παραμένει όμως για τους Λοστρόμους που αν βλέπω καλά, από εδώ έχουν 2 δεύτερα για να εκδηλώσουν επίθεση. Παραλίγο Κόπελος, airball από τον Αμπάτη στη συνέχεια. 3 λεπτά παίζουμε στη τέταρτη περίοδο, 51-28 το σκορ. Άστοχος ο Μπελετσιώτης, Κόπελος σκοράρει.
για το 30-51. Μπαζούλας για 3, κακό τελείωμα, rebound αμυντικό από τον Κόπελο. Άστοχο σούτ αυτή τη φορά από τον Κόπελο. Rebound του Κωστόπουλου, πρώτη πάση στον Μπαζούλα, βλέπει τον Αμπατή που θα εκτελέσει για 3. Rebound από το Σαραφάκη. Καλάθι από τον Κώτη. Νικολακόπουλος πήρε ένα σκριν από τον Ταντινάκη, σταμάτησε την τρίπλα Καράμπελας, Κυπρέος, άλλαξε όλη η πεντάδα των Λοστρόμων. Τώρα όμως θα τους μείνει μπάλα στα χέρια. Ταντινάκης, Κυπρέος, Νικολακόπουλος, Ραπτοτάσιος και Καράμπελας τώρα στο παρκέ. Για τους Πορτοκαλί, Τουρλής, Κώτης, Μπελετσιώτης, Σαραφάκης και Κόπελος. Για τους Βηρακλείς δίστασε ο Σαραφάκης, Κόπελος, εξτραπάσα, Κώτης για 2. Σαραφάκης στο επιθετικό rebound, κλείστηκε όμως εκεί, δύσκολο τελείωμα. Νταντινάκης με ένα tip, τη δίνει στο Κυπρέο και αυτός τώρα από το Τάσιο. Καράμπελας, Νικολακόπουλος, Ραπτοτάσιος έχει ανοιχτό στους 3 πόντων, θα το πάρει και θα το βάλει. Why not, 54-32. Τουρλής με τη βοήθεια του ταμπλό σκοράρει μπροστά στον Κυπρέο. Έκανε φάουλο ο Τουρλής τώρα. Όχι. Δικό μου λάθος. Μεταφορά της μπάλας στον Νικολακόπουλο. Και έτσι η κατοχή περνάει στους γηπεδούχους. Κώτης, Μπελετσιώτης. Και πάλι Κώτης. Παρακινδυνευμένες αυτές οι πάσες. Οι Βηρακλείς με κάποιο τρόπο συγκράτησαν την κατοχή, αλλά τώρα την χάσανε. Νικολακόπουλος, ίσως και πάλι να κάνει επαναφορά. Αυτό τώρα του δείχνει και ο διαιτητής, χωρίς να είχε διάθεση βέβαια. Να διακόψει την αναμέτρηση με τη διαφορά στους 20 πόντους. Ο Τουρλής στη συνέχεια κέρδισε φάουλ. Τρίτο ατομικό από το Ραπτοτάσιο. Επαναφορά πίσω από την μπασκέτα για τους Βηρακλείς. Ο Κόπελος θα επαναφέρει. Για τον Μπελετσιώτη και πάλι Κόπελος για 3 από τη γωνία. Θα στοχίσει. Έγινε φάουλ του Ραπτοτάσιου, το 4ο. Τη στιγμή που εκτέλεσε σου 3 πόντων ο Κόπελος, άρα έχει δικαίωμα για 3 ελεύθερες βολές. Έξω η πρώτη. Μπερδεύτηκαν οι παίκτες των Λοστρόμος, βιάστηκαν να μπουν στη δεύτερη βολή. Είπαμε ότι επρόκειτο για 3, καθώς ήταν πάνω σε προσπάθεια για σουτ έξω από τα 6,75.
0 στις 3 από τον Κόπελο, παίκτης των Ηρακλής βιάστηκε να μπει. Το 34-54 παραμένει, Νταντινάκης, Καράμπελας. Διεισδύει ο Καράμπελας και έτσι φάουλ από τον Μπελετσιώτη. Σειρά του για βολές. Το γαϊτανάκι των άστοχων βολών συνεχίζεται και για τις δύο ομάδες. Τουρλή στην άλλη πλευρά του παρκέ θα αστοχίσει. Καράμπελας πατάει φρένο, περιμένει τους συμπαίκτες του, πάνε σε σετ επίθεση Λοστρόμος. Θα αστοχίσουν σε σου τριών πόντου του Νικολακόπουλου, φάουλ του Νταντινάκη πάνω στον Μπελετσιώτη. Τέταρτο από τον Νταντινάκη, Κώτη στον πάγκο. Καλογιάννης επιστρέφει και ο Καράς θα πάρει τη θέση του Μπελετσιώτη. 3 λεπτά και 4 δεύτερα απομένουν. Τουρλής, Καλογιάννης, Σαραφάκης στο post, ανάποδο lay-up κάτω από το σώμα του Κυπρέου, φάουλ στη συνέχεια του Κυπρέου πάνω στον Κόπελο και πάλι στη γραμμή. Εδώ και ο Τσιγόνιας επιστρέφει, το Παγκορά από το Τάσιος, χρεωμένος με 4 ατομικά φάουλ. Μέσα η πρώτη αυτή τη φορά από τον Κόπελο μετά από μια δόση περιπέτειας πάνω από τη Στεφάνη. 2 στις 2, 36-54. Καλάθι του Νταντινάκη, 36-56, αφιερώνει το καλάθι στον Νικολακόπουλο για την εύστοχη πάσα του. Σαραφάκης, Καλογιάννης για 3. Rebound από τον Κυπρέο, Νταντινάκης. Ίσως έκανε και βήματα εκεί. Νικολακόπουλος προσποιήθηκε. Τώρα έγιναν τα βήματα. 2 και 11 για το τέλος του αγώνα. Διαφορά εδώ και αρκετή ώρα. Λίγο πάνω, λίγο κάτω από τους 20 πόντους. Καλογιάννης βρήκε ισορροπία, εκτέλεσε, αστόχισε, rebound από τον Τσιγόνια, σταμάτησε τη τρίπλα, βρήκε στήριγμα στον Νικολακόπουλο. Αυτός πέρασε το κέντρο παρά την παγίδα των Ηρακλή. Τη βοήθεια βρέθηκε τον Νταντινάκη, αποτελώντας καλοπάτι για τους συμπαίκτες του. Τώρα ο Τσιγόνιας έχασε από τον Κόπελο που του πήρε πολύ εύκολα το πορτοφόλι. Τουρλής, Κόπελος, καλάθι. 38-56. Έμεινε ψηλά για να πιέσει ο Τουρλής. Παράβαση προς πίσω όμως. Θα τους βιάστηκε ο Νταντινάκης να πασάρει στον Καράμπελα. Δεν είχε προλάβει να περάσει το κέντρο. Ο playmaker των Λοστρόμος. Κάτι βγήκε από το pressing ψηλά του Τουρλή. Καλογιάννης, Καράς, Τουρλής για 2. Μέσα. 40-56. Νικολακόπουλος, Καράμπελας, Νταντινάκης. Ωραία πάσα για τον Νικολακόπουλο, κάτω από το καλάθι αυτό, σκόραρε. 40-58, ενώ οδεύουμε σιγά σιγά μπρος στο τέλος. 55 δεύτερα τώρα. Χέρι με χέρι, Καλογιάννης και Κόπελος.
Καλογιάννης, Καράς, γύρισε, αστόχησε, μάχες για το rebound, Νικητής Κωνσταντινάκης, Τσιγόνιας πέρασε, ευνηδιασμός, είναι 3 με 1, Καράμπελας από περιβάλλον Ζήλων πιθανολογώ. Αστόχησε, στην άλλη πλευρά ο Τουρλής δεν θα συμβεί το ίδιο, 42-58. Δεύτερα τώρα, όλα στη διάθεση των Λοστρόμος που δεν θα κάνουν επίθεση. 42-58, αυτό θα είναι το τελικό σκορ. Ξεκίνησαν οι χειραψίες. Πρώτο ροσφύλλο λοιπόν για τους Λοστρόμους που μπαίνουν με το δεξί, ήττα για τους Μπηρακλείς. Εμείς με τη σειρά μας από το κλειστό Γιώργος Μελισσινός και Σαριανής, σας ευχόμαστε καλή συνέχεια.